δρόμο του, ρε παιδί μου. Τίποτα. Απλά από εδώ, από εκεί όχι. Λοιπόν, αυτή τη φορά το χειροκρότημα θα είναι πολύ έντονο και εγώ θα πάω να τον φιλήσω. Αγόρι μου. Δηλαδή, ειλικρινά. Πώς είναι και η Ευελίνα μας εδώ πέρα. Και πριν αρχίσουμε να μιλάμε με τον Παναγιώτη και να ρωτήσουμε και την Ευελίνα μας. Είδες που σε έχουμε βάλει δίπλα στον νικητή. Τα καλά που θα βρει αγκαλιάζει κιόλας. Το έχω. Άκου να δεις. Σήμερα, Ευελίνα, όπως καταλαβαίνεις, δεν είναι μόνο για να γνωρίσεις από κοντά τον Παναγιώτη, που είσαι εδώ. Κάνουμε μια ανασκόπηση, γιατί τελειώνει η σεζόν, με τους μεγαλύτερους τηλεοπτικούς τσακωμούς της χρονιάς. Και μάντεψε, είσαι μέσα σε αυτούς. Ναι! Κέρδισες. Μπορεί να μην καταφέραμε άλλα πράγματα φέτος, αλλά εκεί, δόξα τω Θεώ. Τα έδωσες όλα. Και καταφέραμε να αγαπηθούμε και στο τέλος, που και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εντάξει. Ναι. Και εσύ είσαι πολύ πιο ήρεμη τώρα, ούτως ή άλλως. Οπότε θα τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά και με περισσότερο χιούμορ, μάλλον. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, ο Φουκάκης δεν μου έλειψε εμένα. Μα αυτό το βίντεο. Ο Φουκάκης. Του λέγες μέσα στο σπίτι, θες να σου βάλω λίγο νερό εμφιαλωμένα ή από τη βρύση? Που από τη βρύση, που αυτό που μόνο τα μαϊμούνια πίνουν από τη βρύση, που έχει χλώριο, που έχει τέτοιο. Σκέψου να τσακωνόταν η Κανέλη με το Φουκάκι. Τι θα γινόταν? Καλά, δεν υπήρχε. Με box, με κάτι του box. Εγώ νόμιζα ότι ο Φουκάκης είχε πολύ συγκεκριμένα θέματα που τσακωνόταν. Ήταν ένα θέμα, ήταν ας πούμε να κρατάς το λόγο σου, να μην κρατάς. Το άλλο θέμα ήταν η Ευελίνα, όπου την έβλεπε. Και μια φωτογραφία να έδειχνες. Έβλεπε μια φωτογραφία της Ευελίνας. Και μια φωτογραφία να το δείχνεις σαν να βλέπει τον Κίλιγκερ. Αλήθεια τώρα που έχουν περάσει και πόσος καιρός, έχει περάσει ένα εξάμηνο τώρα σχεδόν από αυτήν την ιστορία. Και τα βλέπεις, αλλά βλέπεις τον εαυτό σου, ρε παιδί μου, ξανά. Τι να κάνω. Καλά, σε είδα που είχε ξεκαρτιστεί, αλλά λες, ρε παιδί μου, πω, τι κάναμε τότε. Ναι, πραγματικά κάποιες φάσεις που βλέπω τώρα λέω πώς γίνεται αυτό, πώς έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο. Αλλά εκείνη τη στιγμή που είσαι μέσα στο σπίτι είναι αλλιώς. Λοιπόν, Ευελίνα, πώς σου φαίνεται ο νικητής του Greek Idol? Είναι καταπληκτικός, τον είδα μια φορά στο live και τον βλέπεις και χαίρεσαι μαζί του. Δηλαδή ακούς το τραγούδι και ζεις το τραγούδι μαζί του. Θέλω να αποκαλύψω σε αυτό το σημείο της εκπομπής ότι η Ευελίνα με τον Τζακαλάκο θα φύγουν με το ίδιο ταξί. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Και ρώτησα. Τώρα να δεις τι να γίνει με τα κορίτσια. Το είπα κυρίως για σένα, για να δω τι μούτρα θα κάνεις. Πέρασαν δεκαετίες που ήμουν κορίτσι. Όχι, κοριτσάκι μου, τα λες αυτά τα πράγματα. Άλλος δεν είναι. Μόλις σε είπα, κοριτσάκι μου. Ευελίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Παναγιώτη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή αρχή. Χαρά μου να έρθει. Περίμενα πώς και πώς να έρθω να σας δω. Θέλω να τα ξαναπούμε σύντομα. Σου ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας μόνο τα καλύτερα. Ευχαριστώ πάρα Καλή πολύ. αρχή. Πολύ. Καλή αρχή σε όλα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εμείς βγαίνουμε στην αυλή για το διάλειμμα. Τα παιδιά φεύγουν με το ίδιο ταξί και με το ίδιο ταξί ήρθαν και είναι εδώ μπροστά μου ο Παπανώτας, το παιδί από τις Έρης και η οχιά της δημοσιογραφίας η Αλήθωρη, η οποία θα μπει μέσα σε πάρα πολύ λίγο.